χατηγόνατε. Βασίλη. Έχει πράγμα Βασίλη μέσα. Δεν είναι αυτό το πρόσωπό του να δει ποιος είναι στο Facebook, όχι. Έλα Βασίλη, θα σε βάλω στο ίντερνετ, έλα. Δήμος θα γύρω να κάνω, θα το γράψω. Δεν σίγουσα πάρε να σε πάρε. Βίλι. Έλα, γύρω τα μούτρα αυτό. Όχι, γιατί θα βάζεις και ο μαλάκας στη μέση. Η καπάκα. Το καπακώσουμε για φύγουμε. Είναι πρώτο καταδρομιάς και αυτό... Όχι, έλα καλά βρωμένα, να σε σκουλίχω που μια κόφτα να βγάλει σπυράκια στα μούτρα. Πάλι. Πάτε μου μικρέ καπανιάρι. Σε παρακαλώ μην μιλάς ξένες γλώσσες, θα βλέπει και ξένος κόσμος. Βάλε την πρίζα Νίκο. Βάλε μπρίζα Μανώλη. Δεν θέλει άλλο κουβά. Βάλε Νίκο. Έμπαλε. Έμπαλε. Θέλεις άλλο κουβά. Τρέχει το νερό ταυλάκι. Άντε φτάνει Βασίλη, 2 λεπτά.